Θα ενισχύσουν ο Όσκαρ και ο Τζόρτσεβιτς από τα δύο άκρα στις δύο πρώτες επισκέψεις. Αυτό έκαναν οι Ολυμπιακοί. Σώση, χαμηλή επικίνδυνη παλιά, Νικοπολίδη να βγει. Γκολ, η μπάλα πάει στα δίκτυα. 1-0, η Ανόρθωση ανοίγει το σκορ από το πέρδεμα της Αστέρας στο Γάσιπι και της Ομόνοιας με την ΑΕΚ στο Ολυμπιακό Στάδιο της Αθήνας. Μπαρτών, παλιά, Σώση είναι μόνος, κεφαλιά, γκολ. Γκολ από το Ποδολό, 2-0. Εκπληκτική Ανόρθωση, 2-0 στο 18. Με τον Σώσιν από την εξαιρετική μεταβίβαση. Πάολο Κώστα. Καλή παλιά στον Οτσόκολιτς. Για να δούμε, Σκοπελίτης. Στο Λαπάν, έτοιμος για το σουτ, το κάνει, γκολ!